ρίχνω στην κατσαρόλα τις πατάτες. Όπως είναι με τα φλούδια, μα μαλακώσουνε, τις βγάζω και τις καθαρίζω. Ρίχνω και τα αυγά όπως είναι όλα ολόκληρα, ρίχνω τα μακαρόνια με το πακέτο, μερικά άλλα υλικά, βάζω μέσα τον κιμά και μετά μόλις μαλακώσει και ο κιμάς που είναι παγωμένος, τον κάνω και φτεδάκια. Ρίχνω επίσης το γάβρο, ρίχνω τον τραχανά, τις ντομάτες, πατάτες, παντόφλες και όλα τα άλλα απαραίτητα υλικά και μαγειρεύω. Κάτσε να βάλω και λίγο λαδάκι. Πω βρωμόλαδο που έχει βάλει ο γέρ. Μωρέ, στάσου να ρίξω και λίγο αλάτι. Αφρίζει το αλάτι. Τι βρώμα είναι αυτή που βγαίνει από την κουζίνα? Βρε! Έλα εδώ, βρε! Τι φωνάζει? Τι έκανες εκεί? Τι θες, παιδάκι μου? Έλα εδώ, παιδί μου! Τι είναι? Τι έριξες μες στην κατσαρόλα? Έχεις ρίξει τρουλού τις πατάτες, τα κολοκύθια, το κιμά, το γάβρο, ένα ξυπνητήρι, ένα τετράδιο. Είναι η συνταγή μαγειρικής για να γίνει νόστιμο. Και γιατί έριξες πετρέλαιο? Πού να πάρει ευκή ξεροκέφαλο. Νόμιζα πως ήταν λάδι μέσα στον τενεκέ, γι' αυτό βρώμαγε το λάδι. Και δεν μου λες, το σαπούνι το τριμμένο που είναι σκόνη, γιατί το έριξες μέσα? Και νόμιζα πως άφριζε το αλάτι. Καταστράφηκα. Πάλι τα ίδια μου έκανες. Πρόσεξε καλά, γιατί δεν προλαβαίνω και να σε διώξω. Κάτσε καλά, παιδί μου. Μη μου θίγεις τη μαγειρική μου αξιοπρέπεια. Έλα μέσα. Περιμένουμε κόσμο. Κανώνεις την πορεία σου. Θα σου δώσω τα παπούτσια στο χέρι. Για κοίτα, φοράω παπούτσια. Τρομάρας και εξυπόλυτος. Έλα να πάω να φτιάξω εγώ. Όχι, θα φτιάξω εγώ. Δεν θα φτιάξεις τίποτα. Εγώ θα μαγειρέψω. Προχώρα. Άντε. Θα σου λέω εγώ τι θα κάνεις. Εσύ θα μου λες? Ναι. Και εγώ θα τρώω. Προχώρη, γιατί περιμένουμε πελάτες να στρώσουμε και τα κρεβάτια. Λες και ψυχή μου λες. Ήρθα να υποστηρίξω τους φίλους μου, μια και θα μείνω στην πόλη απόψε, να μείνω στο ξενοδοχείο που κάνει ο Χατζαβιάτος. Βάστα να χτυπήσω τη θύρα. Στάσου να πάω να ανοίξω. Άσε, πάω, ανοίγω εγώ, μη φοβάσαι. Έχω βάλει τον αυτόματο στην κουζίνα. Έφτασε! Δεν ακούτε, κόσμε? Τον άτιμο το σκύλο τον ποντρόκο. Τι έγινε, ρε Γιόνιο? Καλώς τον Καραγκιόζο. Εσύ καλώς τον, εσύ ήρθες στο μαγαζί το δικό μας. Τι κάμεις εδώ πέρα, Καραγκιόζο, με το κουτάλι στο χέρι? Για να με βλέπεις με την κουτάλα τι θα κάνω, ρε. Τις βρύσες θα φτιάχνω. Εδώ είμαι μάγειρας. Μάγειρας είσαι? Μάγειρας είμαι, βεβαίως. Ξέρει να μαγειρεύεις? Ξέρεις τι ειδικότητα έχω εγώ στις κατσαρόλες? Έχω φάει εγώ στη ζωή μου. Καραγκιόζο, μπράβο, ευρήκες μια δουλειά. Να σε καλά, ψυχή μου, καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ, Νιόνιο, να είσαι καλά κι εσύ. Δεν μου λες, Καραγκιόζο, λειτουργεί το εστιατόριο? Τι λέμε τόση ώρα? Έχει και δωμάτια, η λοκάντα? Όχι, λουκάνικα δεν έχουμε σήμερα. Ως και λουκανικά η λοκάντα, λέω, το χάνει. Ποιος το χάνει? Ουρά, το ξενοδοχείο. Πες το έτσι, ρε παιδί μου. Ξέρεις τι δωμάτια έχουμε? Εξαιρετικά δωμάτια. Δωμάτια της ώρας. Μουσκοβολάνε, μυρίζουνε θάλασσα. Τι φαγή έχει? Τι θες να φας? Σήμερα, Καραγκιόζο, θέλω να φάω μπακαλιάρο. Μπακαλιάρο, ωραία, θα σου φτιάξω μπακαλιάρο. Σκέτος είναι? Τι σκέτος, πώς τον θες? Με αλιάδα. Τι έκανε, λέει? Αλιάδα. Χατζάρι. Έλα. Λιαλιά, λέει, έχουμε λιαλιά. Ποιος το λέει? Ο Νιόνιος. Έλα, βρε τρομάρα να σου έρθει. Τι λιαλιά? Μπακαλιάρο λιαλιά, λέει. Αλιάδα σου λέει, βρε, έτσι λένε τη σκορδαλιά. Στη Ζάκηθο. Ρε Νιόνιο, έτσι είναι. Εσείς να τα ακούτε οι παλιολαδίτες που το καμπαναρίο το λέτε κονταναστάση και το ψωμί το λέτε βρατζόλα. Καλά, μωρέ, μη φωνάζεις. Πού το βρήκες τον μπακαλιάρο? Έχει μπακαλιάρο. Πού το βρήκες? Έχει μπακαλιάρο, Χατζατζάρι. Με το κουτάλι και σκορδαλιά. Ναι. Πού τη βρήκες? Δεν μου λες, θα σταματήσεις να κάνεις κουμάντο στην κουζίνα μου? Ή θα σου σας τράψω κουταλιά? Καλά, βρε παιδάκι, μη φωνάζεις. Ωραία. Τρώμες. Γεια σου, Χατζαβιάτη. Έλα, Νιόνιο, σε περιποιηθώ. Έμπλεξα εδώ πέρα το στραβόξυλο. Έλα μέσα, Νιόνιο μου, να φας μπακαλιάρο που δεν θα τον έχεις ξαναφάει. Έλα. Παίρνα μέσα. Ένα μπακαλιάρο σκορδαλιά στον κύριο Διονύσιο, τραπέζι special και ένα δωμάτιο στον κήπο. Ή βγάλ τον όξο στον κήπο. Ένα παγιάνι να τρώει στο εστιατόριο σε να κρυβάει τα πόρτα.
Άσε, πάω εγώ. Κάτσε εσύ εκεί πέρα και κάνει την καμαριέρα. Πάψε βρε. Το φίλο μου, τον κύριο Λακέρδα. Σολομό, παρακαλώ. Δεν με συγχωρείς, μπέρδεψα τα ψάρια. Πώς από εδώ από το μαγαζί μας? Έκανα και Ζαρίνο. Να ματσανικό, ότι ανοίγει το ξενοδοχείο. Ξενοδοχείος. Να έρχομαι βρε εκεί και ταβέρνα. Ταβέρνα, χάρμα. Δεν ξέρεις τι φαγητά έχουμε μαγειρέψει μέσα. Όποιος τρώει, δεν ξανατρώει. Ένα και βρε να τρώει, ένα και να πίνει. Ένα κοιμάται, έχει το κάμερα. Έχει και κάμερα βεβαίως. Θα σου δώσουμε μια κάμερα και θα πέσει να ξεκουραστείς. Θα φας καλά και μετά θα πέσεις στον ύπνο τον αιώνιο. Δεν μου λες τι προτιμάς, τι θες να φας? Τι. Όχι, τι θες εσύ, θα τα μαγειρέψω εγώ αμέσως. Ροβίτιος. Ροβίθιος αν έχει. Ροβίθιος. Ξέρεις τι ροβίθιος έχω? Τι έγινε? Τι θες εσύ κουτσομπόλη? Τι συμβαίνει? Καλώς το φίλο μας τον κύριο Σολομό. Καλορίζικος. Ρίζικος αλλά θέλει ροβίθιος λέει. Δεν έχουμε. Πούψε. Σταμάτα βρε. Ροβίθιος βεβαίως. Περάστε μέσα. Και Ροβίτιος, και Ρέγγα. Μωρέ, ξέρεις τη Ρέγγα. Θα φας τη Ρέγγα στη φωτογραφία. Πού τη βρήκες τη Ρέγγα? Χαρατζάρη, φύγε για να σας κουτουλήσω. Φύγε. Περάστε μέσα παρακαλώ Ροβίθιος. Περάστε. Περάτε μέσα. Για περάστε. Ένα καλό τραπέζι στο φίλο μου. Παρακαλώ περάστε στο τραπέζι 4. Καθίστε εδώ στο τραπέζι 4. Έρχονται τα ροβίθια. Αμάν αδερφάκι. Αμάν. Με έχει κόψει λόρδα. Λέω να πάω να ρίξω τίποτα μέσα μου, να λιγδώσει τα ντεράκι μου. Και μια κι άνοιξε και ο Βλάμης μου ο Χατζατζαράκος και ο Αντάμης μου ο Καραγκιόζάκος στο μαγαζί, να τους υποστηρίξω. Έφτασε! Ρε καλώς τον... Αμάν αδερφάκι τη Δημούτσουνη. Όχι ρε, κουτάλι είναι. Αμάν, τρόμαξα γιατί όλο με μαχαίρια τα λαβερίζουμε. Βέβαια, αφού είσαι κασάπης. Για χαραντά Καραγκιόζάκο. Για χαραντά ρε Σταύρο. Εδώ το τσαδί δικό σας είναι. Βεβαίως, είναι το καλύτερο εστιατόριο και μαγειρίο στην πόλη. Είπανε μάγκα σήμερα να μην μαγειρέψει το κατινάκι, να έρθω να φάω και να πιω και είναι κάπου βάφουμε το σπίτι, θα ράξω για να κοιμηθώ. Γουστάρω μάσες, ξάπλες. Μη σε νοιάζει Σταύρο. Τι τραβάει η όρεξή σου? Έχεις κοκορέτσι απαγορευμένο? Βεβαίως. Απαγορευμένο κοκορέτσι. Ναι, για εμένα με θρέφει παρανομία. Έλα μέσα να δεις κοκορέτσι που θα σου φτιάξω. Ξέρεις τι κοκορέτσι θα φας? Χαρατζάρη, έλα. Ετοίμασε ένα κοκορέτσι για τον κύριο Σταύρο. Δεν έχει. Τώρα θα έρθω μέσα και θα σου πω ποιος δεν έχει. Έχει παιδί μου. Έλα μέσα να φας. Έλα εδώ. Σου στρώσω και ένα ωραίο κρεβάτι να κοιμηθείς. Σταύρο. Τι είναι ρε μάγκα? Θα σε βάλω σε δωμάτιο με κρεβάτι σιδρένιο με κάγκελα γιατί έχει συνηθίσει το κάγκελο. Προχώρα ρε μούτρο. Καλά στα γλαμάρα. Έλα μέσα. Καλώς το ναι. Βάλε ένα κοκορέτσι και μία σαλάτα μάγκικη για τον κύριο Σταύρακα και ένα δωμάτιο special. Μαμά μου, πάω να φάω και να πιω και να ξεκουραστώ. Παρακαλώ. Έφτασε αμέσως. Γιατί με πειράζεις βρε βλάκ? Αυτό είναι μητάκι. Μητάκι είναι αυτό, δεν είναι μητάκι. Χαίρετε κύριε κουτσι. Καλό. Να ψωμί και πούντο. Χαίρετε. Είσαι ο μάγειρας? Ολόκληρος μάγειρας, δεν με βλέπεις? Δεν σου θυμίζω μάγειρα? Είμαι μάγειρας σαν μάγειρας. Βεβαίως κύριε. Εσείς? Ονομάζομαι Ομορφωνιός, αλλιώς Χρυσό Καμάρι. Κι όλες οι γυναίκες τρελαίνονται. Άντρα πια θα με πάρει. Μωρέ σε θυμήθηκα. Είμαι ο γιος της κυρίας Ζαχαρούλας. Ναι. Ο ξάδερφος του Ζαχαρία. Ναι, ο ξάδερφος του Καρχαρία. Κοίτα πως μεγάλωσε από το κεφάλι και απάνω.
Ήρθα να φιλοξενηθώ, να φάω και να πιω. Έχει ψαρόσουπα γιατί νηστεύω. Έχει ψαρόσουπα, χοιρινή αρνίσα. Έλα μέσα, θα φας καλά. Είναι φρέσκο το ψάρι. Καλώς τονε, καλώς τονε. Α, καλωσορίσατε, ελάτε, περάστε, τι θα σερβίρουμε. Ψαρόσουπα. Δεν έχει... Πήγαινε μέσα που δεν έχει. Έλα μέσα κύριε, περάστε. Σου δώσω και ένα ωραίο δωμάτιο. Για περάστε από εδώ. Σιγά το περισκόπιο. Σιγά. Καθίστε να φάτε. Ένα τραπέζι δίπλα στο παράθυρο να βγάλει τη μύτη όξω από το παράθυρο. Βρε επιτυχία που έχει το ξενοδοχείο. Περάστε παρακαλώ καλοί μου άνθρωποι. Μια ψαρόσουπα στον κύριο. Βράζει. Ήρθα κι εγώ να πάω στο Χάνι, να φαρμακώσω, να γκουρλώσω το φαΐ, να πέσω να ξαπλώσω. Βάστα να βαρέξω την πόρτα. Τι βαράς την πόρτα κύριε. Σιγά, εδώ είναι ξενοδοχείο. Τι είναι Καραγιώνης? Όχι μπάρμπα μου, δεν είπα τίποτα. Τι κάνεις παιδάκι μου? Γιατί έβαλες παιδάκι μου το καβούκι στο κεφάλι? Μπάρμπα είμαι μάγειρας. Μουλάρι με ρε. Απ' τη μέση και απάνω μπάρμπα. Ωραία δικό σου είναι. Δικό σου είναι. Ποιο? Το Χάνι. Εδώ. Εδώ το Χάνι της Γραβιάς, δικό μου είναι, ναι. Και του Χατζατζάρη. Είναι και ο Σκουφάτος εδώ. Ναι μπάρμπα. Ωραία μπλέξαν τα δυο κλεφτούδικα. Καραγιώνης, φαΐ να φάω. Μπάρμπα, ξέρεις τι φαΐ θα φας, θα ευχαριστηθείς. Θέλω φτηνό φαΐ. Μην ξοδέψεις κανένα δεκάρα. Μπάρμπα, τι φτηνό φαΐ να φας? Ωραία φτηνό φαΐ. Έχω φτηνό φαΐ ρε μπάρμπα. Τι έχεις? Έχω μακαρόνια. Πόσο κάνουν? Ένα δεκάρικο. Δεκάρκο τα μακαρόνια. Έλα ρε μπάρμπα, τι κάνεις έτσι? Είναι special με σάλτσα. Μη βαν σάλτσα να τα βάνεις φτηνότερα. Όχι, σάλτσα δεν χρεώνεται, είναι 10 με τη σάλτσα τζάμπα. Αϊ σάλτσα τζάμπα. Ναι μπαρμπουλί μου. Θα μου βάλει 10 πιατέλες σάλτσα Ναι. τζάμπα. Στάσου ρε μπάρμπα, δεν πάει την τζάμπα η σάλτσα. Μπορεί να βάλει 10 πιατέλες σάλτσα τζάμπα. Καλά ρε μπαρμπέλα μέσα, παίρνα μέσα. Παίρνα μέσα. Τι συμβαίνει Καραγιώζη? Σάλτσα τζάμπα θέλει. Άστονε και θα του χρεώσω το ψωμί διπλό. Πόσο ψωμί να φέρω κύριε Γιώργο? Έχω ψωμί στο σιλάχι. Άρπατη Καραγιώζη. Άρπατη Χατζατζάρη. Έλα εδώ βρε. Δεν μου λες? Τι είναι? Καραγιώζη μου. Τώρα να βάλουμε τους ανθρώπους να κοιμηθούν. Τους είδα φάγανε, λίγο δυσκολευτήκανε με τα φαγητά. Μη σε νοιάζει βρε, μια χαρά θα πέσουνε, θα χωνέψουνε, δεν θα καταλάβουνε τίποτα. Το πρωί, Θα ξυπνήσουν σαν πουλάκια. αν δεν θα ξυπνήσουνε. Τι? Όχι λέω, φάγανε οι άνθρωποι και ευχαριστηθήκανε. Βρε δεν μου λες, τον κύριο Σολομό τον είδα και μάσαγε τα ρεβίθια με δυσκολία. Τι του βάλες? Του βάλα στραγάλια με ζουμί. Στραγάλια με ζουμί. Δεν μου λες το Διονύσιο? Ο Διονύσιος είχα λίγο μπακαλιάρο, κατεψυγμένος ήταν βέβαια, αλλά του έβαλα δίπλα Χατζατζάρη και λίγο γιαούρτι με ασβέστη. Τρομάρα σου. Το Σταύρα κάτι του βάλες? Είχα κάτι κρέατακί, του τάψα, τα τύλιξα με κορδόνια για τα παπούτσα για κοκορέτσι. Πω. Και το μορφωνιό? Ο Μορφωνιός έφαγε. Ψαρόσπα. Ναι, του πήγα τη γυάλα με το χρυσόψαρο. Τρομάρα σου, γι' αυτό μου είπε ότι κουνιόταν η σούπα. Θα καταστραφούμε. Πάμε μέσα. Ποιος θα καταστραφεί? Ορίστε μας. Θα με τρελάνεις τες. Ο Μπαρμπαγιώργος μια φορά είναι ευχαριστημένος. Τον είδες? Έφαγε τη σάλτσα, έφαγε τα ψωμιά και τώρα θέλει να πάει να κοιμηθεί. Παίρνα μέσα να τους βάλουμε να κοιμηθούν. Αχ, τι έπαθα με τούτον που έμπλεξα. Περάστε κύριοι να κοιμηθείτε στα δωμάτια. Πω μανούλα μου. Πω ύπνους που θα ρίξουνε. Βάλ' τους να ξεκουραστούνε. Αχ, Πω χάρμανη σάλτσα, πάω να φάω κι εγώ λιγάκι. Περάστε κύριοι να κοιμηθείτε, περάστε. ωραία. Έλα Καραγιοζάκι μου. Yeah. Τελείωσα την καθαριότητα. Δεν άκουσα τίποτα. Δεν άκουσες τίποτα φωνές? Όχι. Θα πήγανε φαίνεται μπαμ και κάτω. Τι? Όχι τίποτα. Λοιπόν, πάω να ξεκουραστώ κι εγώ, να ξαπλώσεις κι εσύ. Θα ξαπλώσει και ο Χατζατζάρη. Να δούμε τι θα κάνουμε το πρωί. Καλά πήγε η πρώτη μέρα. Δεν φαίνεται να έχουμε προβλήματα. Πάμε Χατζατζάρη μου, πάμε. Δεν ακούτε κόσμε. Η κυρία μου, τι φωνές ακούγονται? Η κυρία μου.
Πονάω. Καταλαβαίνει. Πονάει το κοιλιά μου. Στο νοσοκομείο. Τον άτιμο τον άνθρωπο τι μας έκαμε. Στάσου. Στο νοσοκομείο. Αμάν αδερφάκι, φαρμακώθηκα. Αμάν. Μαμά μου, κουνιέται η κοιλίτσα μου. Μαμά μου, κουνιέται η κοιλιά μου. Τι πάθανε. Τι πάθανε. Σας παρακαλώ. Κύριοι. Καλέ. Τι φωνάζεις μωρέ. Τι φωνάζεις, ξυπνάς τον κόσμο. Έλα εδώ βρε δηλητηριαστή. Έλα εδώ βρε εγκληματία δολοφόνε. Τι έπαθες μωρέ με στριθά και φωνάζεις και σηκώ στη γειτονιά στο ποδάρι. Κατάλαβες τι έκανες. Κατάλαβα, έπεσα να κοιμηθώ, τι έκανα. Τι έκανε, ξέρεις τι έκανες βρε. Ξέρεις, δηλητηρίασες τον κόσμο. Πάνε για το νοσοκομείο. Ποιος θα πάει στο νοσοκομείο. Ο Νιόνιος που μόλις δει και τον τζιμπάει βελόνα τον πάει πρι ή ο Σταύρακας που κάνει τον ψευτό παλικάρα. Θα πάνε στο καφενείο εδώ πέρα, πιούνε καλά χαμομήλι να καλμάρει η κοιλιά τους. Βρε το καταλαβαίνεις, θα βρούμε τον πελά μας. Ο μόνος επικίνδυνος ήταν ο Μπαρμπαγιώργος. Έφαγε τη σάλτσα και τώρα έχει πέσει και κοιμάται σαν μοσχάρι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Κακομοίρη μου, έτσι και μπλέξουμε. Χατζάρι, για κοίτα εκεί. Τι είναι. Πω πήγανε στην αστυνομία. Θα τρελαθώ. Τι είναι. Έλα εδώ, δεν θα τρελαθείς εσύ, θα τρελαθώ εγώ. Τι λες βρε. Μόλις έρθει ο αστυνόμος εκεί, Ναι. πες του, Πασά μου, ο μάγειρας στέει. Έτσι θα του πω. Και τι θα κάνεις εσύ. Αυτό που είπες εσύ. Τι. Θα τρελαθώ. Θα τρελαθείς. Ναι. Δηλαδή πώς θα τρελαθείς. Έλα μέσα και θα καταλάβεις. Για περάστε κύριε Ταχύρ. Μάλιστα Πασά μου. Εάν είναι αλήθεια αυτό που συνέβη εδώ στο ξενοδοχείο του Χαντζεϊβάτη, είναι μεγάλο σκάνδαλο. Θα βουήξει όλη η πόλη. Και αν φτάσει στα αυτιά των ανωτέρων μπορεί να έχει επίπτωση και στη θέση τη δική μας. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, Πασά μου, τι να σας πω, είπανε ότι δηλητηριαστήκανε. Πρέπει να είναι από το φαγητό του ξενοδοχείου. Εάν πιάσω τον υπεύθυνο, θα τον τιμωρήσω με πολύ μεγάλη φυλάκιση. Κάτσε να φωνάξω το Χαντζεϊβάτη. Πού είσαι Χαντζεϊβάτη? Νάτα. Πούντα. Πάψε. Θα σε σκοτώσω. Πασά μου. Δεν μου λες. Μάλιστα. Εσύ είσαι ο ξενοδόχος. Μάλιστα. Εγώ είμαι ο ξενοδόχος. Πολύ ωραία. Και έχεις μέσα προσωπικό. Είναι πρώτη μέρα που λειτουργεί το μαγαζί υπό καινούργια διεύθυνση και δεν προλάβαμε να έχουμε πολύ προσωπικό, αλλά είναι όλα στην εντέλεια. Δεν έχεις κανέναν άλλον, Πού δουλεύει μέσα στην κουζίνα? Δεν έχεις ένα μάγειρα? Μάλιστα. Έχεις μάγειρα. Μάλιστα. Ποιος είναι ο μάγειρας? Είναι ο Καραγιώζης. Ποιος είναι? Ο Καραγιώζης. Ποιος είναι? Μίλησε Χαντζεϊβάτη δυνατά. Ο Καραγιώζης. Βουλάχ. Τον γνωρίζετε? Είναι ένας απίθανος τύπος Πασά μου που ανακατεύεται με όλες τις δουλειές. Αυτός θα έχει κάνει τη ζημιά. Πήγαινε να ετοιμάσεις τα πράγματά σου, συλλαμβάνεσαι. Πασά μου, μην το κάνετε αυτό. Γιατί? Είναι δραματική η ιστορία. Τι έγινε παιδί μου? Ο μάγειρας πραγματικά είναι ο φίλος μου ο